Στη διάσημη παραλία της Νότιας Κρήτης με τα κρυστάλλια νερά, όπου το μπλε της θάλασσας μαζί με το κόκκινο χρώμα του ήλιου την ώρα της ζύσης του δημιουργούν μια ποικιλία χρωμάτων με φόντο τις σπηλιές πάνω από την παραλία, βρέθηκε ο τηλεοπτικός φακός. Ο λόγος για τα μάταλα, τα οποία υπόσχονται και φέτος μοναδικές εμπειρίες στους επισκέπτες. Μου αρέσει πάρα πολύ. Οι άνθρωποι εδώ είναι πολύ ευγενικοί και φιλικοί. Μου αρέσει η θάλασσα, οι παραλίες, ενώ το φαγητό είναι εκπληκτικό. In Crete, I love it. Αγαπώ την Κρήτη. Είναι η έκτη φορά που έρχομαι στο νησί σας και η πρώτη φορά στα Μάταλα. Όλα είναι υπέροχα και οι τιμές είναι καλές. Good. Θεωρώ ότι τα δύο τελευταία χρόνια η περιοχή μας έχει ανέβει αρκετά τουριστικά. Έχει μια ανωδική πορεία. Το θέμα είναι ότι πρέπει να κάνουμε τα πάντα, ώστε αυτή την ανωδική πορεία να συνεχιστεί. Λουόμενοι απολαμβάνουν δροσερές στιγμές στα καταγάλανα νερά των Ματάλων και απολαμβάνουν το τοπίο. Είναι ένα μέρος ευλογημένο. Συνήθως Ιούνιο-Ιούλιο έχει πολύ κύμα και αέρα εδώ, αλλά τώρα το Μάιο είναι λάδι. Κατάγομαι από την Κρήτη, Μπόβια, αλλά μένω στον Καναδά. Αγαπάω τις ρίζες μου, έρχομαστε εδώ, φτιάχνουμε τα σπιτάκια μας, τις ελίτσες μας και μετά γυρνάμε πάλι πίσω και το καλοκαίρι πάλι ξαναγυρνάμε. Μας λείπει το ωραίο φαγητό, η γεύση του φαγητού που υπάρχει, ειδικά στην Κρήτη και σε όλη την Ελλάδα. Και το κριτικό ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο, η ντοματούλα, η τηγανιτή πατάτα. Έχουμε αλλάξει τον εξοπλισμό στην παραλία μας, στις ομπρέλες, τα καθίσματα. Κάθε χρόνο προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να αναβαθμιστεί η παραλία. Το ίδιο γίνεται όμως και στο Καλαμάκι και στο Κόκκινο Πύργο, σε όλες τις παραλίες του Δήμου μας. Ειλικρινά, θέμα βοήθεια. Θέμα βοήθεια να φτιαχτούν οι επαρχιακοί δρόμοι, ώστε να μπορέσουμε να στείλουμε τουρισμό και στα καλά λιμάνια και στο Χρυσόστομο. Στην τουριστική περιοχή επικρατούν χαμόγελα ικανοποίησης με φόντο την αυξημένη κίνηση τουριστών και όπως όλα δείχνουν, η τουριστική σεζόν θα κινηθεί σε ικανοποιητικά επίπεδα. Αλλά γενικά έχουμε πάρα πολλούς που έρχονται την ημέρα που είναι πολύ την Κρήτη, που είναι από όλες τις χώρες, από Αυστρία, από Γερμανία, από Ολλανδία, Βέλγη. Πιστεύω για πέτος σεζόν πάει πολύ καλά η κίνηση. Για θα είμαστε καλύτερα από άλλα χρόνια. Εντάξει, είμαστε ευχαριστημένοι τώρα αν κινήσει. Η σεζόν όπως ελπίζουμε και θα είναι καλύτερα οπωσδήποτε για όλο τον κόσμο και για μας. Μακάρι να εισαμπέρσει η εισπράξη μας. Γιατί είναι πολύ καλά, ήρθαν καλοί πελάτες. Από όλα τα μέρη έρχονται εδώ, έρχονται από όλα. Από την Κρήτη πρώτα πρώτα περνούν από εδώ. Θα πάνε στη Βεστό, θα κατεβούν εδώ για τις σπηλιές. Γεια μας! Πανέμορφο τοπίο, όμορφοι άνθρωποι, όμορφο νησί. Στην παραλία των Ματάλων συναντήσαμε και τον Μάικλ, ο οποίος απολαμβάνει χαλαρές στιγμές, ενώ με το χαμόγελο και το χιούμορ του ανεβάζει το κέφι στην παρέα του, αλλά και στους λουόμενους. Είμαι εδώ 6 εβδομάδες. Όσο και φίλους, έχω πολλούς. Ναι, ο Μάικλ είναι ο καλύτερος άνθρωπος σε όλο τον κόσμο. Έρχομαι δεύτερη φορά στα Μάταλα και μου αρέσει πολύ. Πρώτη φορά έρχομαι στα Μάταλα. Μου αρέσει η παραλία, το τοπίο, οι άνθρωποι και ο Μάικλ. Το επόμενο χρονικό διάστημα σχεδιάζονται διάφορες δράσεις οι οποίες θα δώσουν χρώμα στον όμορφο οικισμό, καθώς δρόμοι θα μετατραπούν σε ένα τεράστιο καμβά. Ωστόσο και φέτος δεν θα πραγματοποιηθεί το Μάταλα Festival, με την ελπίδα του χρόνου να επιστρέψει δυναμικά το φεστιβάλ σε θρυλική παραλία. Το Μάταλα Festival θέλει το λιγότερο 7 με 8 μήνες για να προετοιμαστεί. Από τη στιγμή που δεν είχαμε τίποτα το σίγουρο πώς θα μπορέσουμε να λειτουργήσουμε, δυστυχώς ούτε φέτος θα γίνει. Ευελπιστούμε όμως ο χειμώνας να είναι καλύτερο και του χρόνου να γιορτάσουμε όπως γιορτάζαμε παλιά.